Καλησπέρα. Εάν ανήκεις στην κατηγορία των ανθρώπων που όταν διαπληκτίζεσαι ή όταν έρχεσαι σε σύγκρουση με κάποιους ανθρώπους, είτε δικούς σου, φίλους σου, είτε με κάποιους ανθρώπους στον εργασιακό σου χώρο, τότε το βίντεο που ακολουθεί είναι για σένα. Θα σε βοηθήσει να μάθεις χρήσιμες πληροφορίες και να μπορείς να το αντιμετωπίζεις όσο πιο αποτελεσματικά γίνεται. Καταρχήν πρέπει να θυμάσαι ότι κάθε κατάσταση που συμβαίνει, κάθε πρόβλημα που δημιουργείται, κάθε προβληματισμός, τη στιγμή που δημιουργείται έχει και την κατάλληλη λύση. Αρκεί να χρησιμοποιήσεις τις σωστές τεχνικές σκέψης, λογικής και να μπορείς να επικοινωνήσεις με το άτομο το οποίο έρχεσαι σε διαμάχη για να βρείτε την λύση που εξυπηρετεί και τις δύο πλευρές. Δεν είναι σωστό κατά την άποψή μου να σκέφτεσαι εγωιστικά και να προσπαθείς να βρεις μία λύση η οποία εξυπηρετεί μόνο τη δική σου πλευρά. Γιατί όταν συμβεί αυτό, τότε ελοχεύει ο κίνδυνος να χάσεις μετά το άλλο πρόσωπο, είτε αυτό πρόκειται για συνάδελφο είτε για δικό σου άνθρωπο. Εάν πρόκειται για δικό σου άνθρωπο, εκεί εμπλέκεται περισσότερο και το συναίσθημα. Εμπλέκεται το συναισθηματικό κομμάτι, το οποίο θα σου πρότεινα, εάν είσαι φορτισμένο συναισθηματικά, να πάρεις το χρόνο σου και μετά, αφού ηρεμήσεις και σκεφτείς πιο ψύχραιμα την κατάσταση, να εξετάσεις τις πιθανές λύσεις που θα σε βοηθήσουν να το αντιμετωπίσεις. Το coaching λοιπόν εδώ έρχεται και προσφέρει πολλές τεχνικές οι οποίες πραγματικά βοηθούν πολύ αποτελεσματικά σε κάθε πτυχή της ζωής μας και σου προτείνω επιφύλακτα να το σκεφτείς και να μπεις σε αυτή τη διαδικασία οτιδήποτε σε δυσκολεύει για να δεις ότι θα σε βοηθήσει αρκετά. Κάθε άνθρωπος έχει τη δική του οπτική αντίληψη των πραγμάτων, αρκεί να μπορείς να είσαι σε θέση να επικοινωνήσεις μαζί με τον άνθρωπο που έχει στη διαμάχη και να του εξηγήσεις ότι έχεις θετικές προθέσεις, οτιδήποτε και αν έχει συμβεί, οποιαδήποτε παρεξήγηση και αν έχει δημιουργηθεί ανάμεσά σας. Έτσι λοιπόν με μία θετική προσέγγιση έρχεσαι σε μία κατάσταση πιο άνετη και πιο λειτουργική και για εσένα και για το άτομο το οποίο έχει στη διένεξη και εκεί μετά δημιουργείς ένα πολύ καλό κλίμα επικοινωνίας για να βρεθεί η λύση. Εύχομαι να σου άρεσε το βιντεάκι. Εννοείται ότι υπάρχουν πιο εξειδικευμένες τεχνικές για οποιοδήποτε θέμα σε αφορά. Θα χαρώ πολύ να μου γράψεις στα σχόλια πώς σου φάνηκε και πώς εσύ το αντιμετωπίζεις. Εύχομαι να είσαι καλά. Αν σου άρεσε το βιντεάκι, κάνε εγγραφή, κλικ στο καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις και εγγραφή στο κανάλι μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είσαι καλά. Ευχαριστώ.